Γεια και χαρά φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο σε αυτόν τον υπέροχο τόπο εδώ πέρα στη φύση μας. Σήμερα θα πάω να ψάξω δύο πάρα πολύ καλά σημεία που είμαι σίγουρος ότι θα μας δώσουν από κάτι. Ψάχνουμε για χρυσό, γι' αυτό λοιπόν ευχηθείτε μου καλή τύχη και ελπίζω να το απολαύσετε μαζί μου. Πάμε να δούμε τι έχει και σήμερα η μέρα. Όπο παιδιά, λάθος, ο χρυσός είναι από κάτω, δεν είναι από πάνω. Τώρα είμαστε πριν από το πρώτο καταράχτη. Τώρα εκεί περνάει μέσα από αυτό το βουνό που πέτρες που είχε παλιότερα εδώ. Έχει δημιουργήσει καινούριο δρόμο. Και το τοπίο έχει αλλάξει πολύ, δείτε εδώ. Ρίζες με πάνω ωραίο υλικό. Να σου πω την αλήθεια, δεν θα ήταν κακή ιδέα να πάρουμε και ένα δείγμα από αυτές τις ρίζες. Αν και δεν ελπίζω να βρω κάτι, γιατί ό,τι βαρύ και να είχε θα έχει αποθηκευτεί κάτω από τις ρίζες. Παιδιά, το πρώτο σημείο που θέλω να ψάξω είναι εδώ. Είναι το παλιό μας καλό σημείο που βρίσκαμε όλη την ώρα σκάλια βαριά και δεν το είχαμε ψάξει καλά. Βλέπω το τοπίο είναι πολύ παραμορφωμένο. Δεν ξέρω τι στην ευχιοχή, μάλλον στο ριάκι έχει δημιουργήσει δρόμο και από εδώ πάνω. Είναι λίγο διαλεστικό να το ψάξω όλο αυτό εδώ πέρα. Ναι, παιδιά, το ένα εξαιρετικό σημείο που θέλω να δοκιμάσω για χρυσό είναι αυτό το σημείο. Που ήταν πριν από τον πρώτο καταράκτη που ερχόμαστε στα πρώτα επεισόδια, ανατρέξτε πίσω να δείτε. Και βρίσκαμε εδώ πέρα πάντα μολύβια, πολλά βαριά σίδηρο, καρφιά κτλ. Οπότε αυτό το σημείο τώρα που έχω και κατάλληλα υλικά μπορώ να το ψάξω καλύτερα σήμερα. Παλιότερα είχε πολύ πίεση το ρέμα αυτό. Οπότε έφεραν όλα τα βαριά, χτυπούσαν εδώ πάνω και αποθηκευόντουσαν εδώ πέρα σε αυτό το σημείο. Όλο αυτό το σημείο είναι καλό. Δείτε τη μεγάλη κοτρώνα που έχει αυτή, είναι μια μεγάλη κοτρώνα. Δεν είναι το bedrock. Οπότε και κάτω από αυτή τη μεγάλη κοτρώνα, άμα καταφέρω να βρω υλικό και να πάρω, είναι καλό σημείο επίσης. Τέλειο υλικό, έχει τέλειο. Χωρίζεται σε δύο μέρη, το πάνω μέρος και το κάτω μέρος. Πάνω από το bedrock από εδώ και κάτω. Πιστεύω το πάνω θα είναι καλύτερο, αλλά θα πάρω η αρχή από το κάτω, δείχνω. Δείτε τι εννοώ ότι είναι δύο μέρη, χωρίζεται. Δείτε εδώ το χαλαζία που περνάει, αυτός ο χαλαζίας διαχωρίζεται σε δύο μέρη. Το κάτω μέρος της χαραμάδρας και το πάνω. Όλα αυτή είναι μια χαραμάδρα. Από αυτή την πλευρά του δάχου εδώ πέρα μέσα σε αυτή τη χαραμάδρα, όλοι θα δουλέψω. Πιστεύω το χρυσό θα το βρούμε πάνω από τον άσπρο χαλαζία, αλλά θα ξεκινήσω από κάτω για να δω τα δείγματα. Σίγουρα εκεί πάνω έχει κάτι καλό που είναι τα φύλλα τώρα. Εδώ πέρα στον πρώτο καταράχτη. Όλα αυτά τα κατέβασα από κάπου, δεν ήταν εδώ. Έτοιμη πρώτη πιατέλα. Εδώ είναι βαθιά αρκετά. Οπότε πρέπει να κρατάω και τις δύο πιατέλες. Αυτό μπορεί να κάνετε όταν κρατάτε και τις δύο πιατέλες είναι πιάνετε τη μία γερά και την κουνάτε πάνω κάτω. Ενώ έχετε την άλλη από κάτω. Ενώ έχετε τη μία από κάτω, αυτή με τις τρύπες την κρατάτε από πάνω. Έχετε την άλλη που είναι η πιο σημαντική από κάτω για να κρατάει το υλικό και κουνάτε αυτήν πέρα δόθε. Μέχρι να πέσει κάτω το πολύ υλικό και μετά είστε ok. Δείτε εδώ. Προσπαθείτε να μην χάνετε αυτό το υλικό που θέλει, που πέφτει κάτω. Τώρα που το πήγαμε στα λίγα θα φανεί άμα ήταν καλό υλικό ή όχι. Για να δούμε, χρυσός. Δείτε εδώ. Δείτε πόσα μολύβια έχει αυτό το σημείο. Από χρυσό τίποτα, αλλά όλα αυτά είναι από σκάλια, παιδιά. Φανταστείτε να ήταν όλο αυτό χρυσό, θα είχαμε γίνει πλούσιοι. Πω. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το σημείο που ψάχνουμε είναι καλό σημείο. Γιατί αυτά όλα που βλέπετε εδώ πέρα μέσα, τα μολύβια έχουν το ίδιο βάρος με το χρυσό. Οπότε θα μπορούσε να ήταν χρυσό στη θέση τους. Πολύ καλό σημείο, παιδιά, πάμε. Όλα τα σκάλια, παιδιά, βρέθηκαν εδώ πέρα, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Εμείς τώρα θα πάμε να δούμε το πάνω, το πιο πάνω. Ελπίζω πάνω να έχει κρατηθεί ο χρυσός. Θα έχει υλικό όμως γιατί είναι χαραμάδρα. Μόνο αυτό το υλικό έχουμε εδώ δυστυχώς, έτσι είναι χαραμάδρες. Παίρνω σήμερα το ρίσκο να ψάξω για να βρούμε τα μεγάλα κομμάτια, γιατί τα μεγάλα κομμάτια είναι μόνο εδώ πέρα. Μόνο στον bedrock της χαραμάδας. Ρίσκο είναι το σημερινό βίντεο. Μπορεί να βρούμε τίποτα, μπορούμε να βρούμε και το γραμμάριο. Οπα. Μια χαρά. Τελικά δεν είχε πολύ υλικό το πάνω σημείο. Είναι όλο φιλόχωμα. Εδώ είναι η πιατέλα μας, δεν περιμένω να βρω κάτι. Θα πάρω, είναι περισσότερο φιλόχωμα. Πάνω από τη χαραμάδρα, παιδιά, για να δούμε. Δείτε εδώ πέρα. Δείτε εδώ πέρα πόσο μολύβι πάλι. Αλλά ούτε μαύρη άμμο ούτε χρυσός. Δυστυχώς. Η μέρα είναι καταπληκτική. Ας πάρω και λίγο από αυτές τις ρίζες. Ποτέ δεν ξέρω. Δεν ξέρω καν από πού ήρθανε. Ξέρω μόνο ότι έχει κρατήσει πάνω αυτό το ωραίο κομμάτι του χαλαζία που είναι κοκκινοπός και όλες αυτές τις κροκάλες ποταμίσχες. Δείτε εδώ χαλαζία, παιδιά. Χαλαζίες είναι, κατακόκκινους.
Έτσι, γιατί ποτέ δεν έχεις. Μπορεί να βρούμε, μπορεί να μην βρούμε. Στις ρίζες δείτε πόσο δύσκολο είναι. Προφανώς τις έφερε από κάπου, δεν ήταν πάντα έτσι στον αέρα. Πρώτον και δεύτερον, ήταν μέσα στο χώμα. Και δεύτερον, δείτε πόσο οι ρίζες έχουν κάνει μεταξύ τους σαν δίχτυ. Και χαλαζί. Αρκετά τη γεμίσαμε την πιατέλα, παιδιά, γιατί είναι μέσα στις κροκάλες και είναι βαριά. Πάμε να δούμε τι θα έχει. Η σούλα μας εδώ. Όπα. Ελπίζω να βγω λάθος. Αλλά ναι, δεν φαίνεται να έχει κάτι. Δυστυχώς, παιδιά, αυτό το σημείο εδώ πάνω από το χαλαζία, στην πρώτη πιατέλα δεν μου έδωσε τίποτα και έχει και λίγο υλικό ακόμα που μπορώ να τρίψω και το σκέφτομαι αν θα το τρίψω ή όχι. Τώρα το επόμενο βήμα που θέλω να κάνω είναι, μπορώ να ξαναδώ λίγο αυτή την περιοχή και ειδικότερα εκείνο εκεί το σημείο πίσω από το βράχο, αλλά έχω και δεύτερο σημείο που θέλω να δούμε. Σας είπα, έχω δύο σημεία σήμερα. Αυτό ήταν το ένα, το άλλο είναι ακόμα καλύτερο. Θα έψαχνα όλα αυτά τα σημεία εδώ πάνω, αυτή τη χαραμάντρα. Έβρισκα εδώ πέρα, βρήκα το περισσότερο μολύβι, αλλά βρήκα και λίγο μολύβι πιο πάνω. Όμως από ό,τι κατάλαβα και βλέπω ότι όσο κατεβαίνω προς τα κάτω και όσο έρχομαι προς τα εδώ, που έψαξα και λίγο εδώ, έχει περισσότερα βαριά, περισσότερο μαύρη άμμο και εδώ πέρα βρήκα και ψήγματα. Αυτό τι πάει να πει, ότι αυτό το σημείο έχει ακόμα πολύ πίεση. Οπότε ό,τι μεγάλο και βαρύ θα είχε, θα ήρθε και θα κάθισε εδώ κάτω. Αυτό όλο το σημείο θα ψαχτεί. Και αυτό το σημείο είναι πολύ καλύτερο ακόμα. Πρέπει να ψάξουμε καλύτερα αυτό το σημείο, αλλά αυτό θα είναι για άλλη φορά. Γιατί τώρα πάμε στο δεύτερο που είναι ακόμα καλύτερο. Που το κρατάω για τώρα. Πάμε λοιπόν να ανέβουμε πάνω. Πάμε να περάσουμε τον καταράχτη. Εδώ είναι το δεύτερο σημείο. Το βλέπετε? Να τη τσουλήθρα. Η κορυφή της θα ψαχτεί. Άμα καταφέρω να ανέβω πάνω, χωρίς να σκοτωθώ. Εδώ είναι το σημείο Χ. Ψάχτηκε πάρα πολύ. Αλλά αυτό που δεν ψάχτηκε είναι από πού έρχεται στο σημείο Χ το υλικό. Όλο αυτό εδώ πάνω ήρθε η ώρα σου. Εδώ, παιδιά, πάνω από το σημείο Χ, η τσουλήθρα. Κάνουμε ένα Χ. Εδώ, άμα πόντερνα ένα σημείο για να βρω χρυσό, θα ήταν αυτό το χρυσοφόρο σημείο. Δεν θέλω να σε απογοητεύσω, γιατί σήμερα μόνο ψήγματα μέχρι στιγμής. Οπότε πάμε να βρούμε ένα κομμάτι για να φύγουμε χαρούμενοι. Μου δίνει κάθε πιατέλα από ένα ψήγμα, μικρό, πολύ μικρό. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να τα βάλω όλα μαζί στο τέλος να σας τα δείξω, αλλά ναι, δεν είναι ότι δεν παίρνουμε τίποτα. Και τώρα φτάνω σχεδόν στον bedrock, στο πάτωμα δηλαδή. Για να δούμε. Αυτή ακόμα δεν είναι από τα χαμηλά. Πω, τι μολύβι είναι αυτό. Δείτε εδώ πέρα κομματάρα μολυβιού. Και ναι, ρε φίλε, έχει ψήγμα που πάει να γίνει κομμάτι αρκετά μεγάλο. Ναι, ρε φίλε, είδαμε και σήμερα χρυσό. Το σημείο Χ ποτέ δεν απογοητεύει. Αν και δεν είναι το σημείο Χ, είναι τσουλήθρα. Και τώρα πηγαίνω στο καλό υλικό, οπότε περιμένω πολύ μεγαλύτερο κομμάτι από αυτό. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος που βρήκαμε ήδη κομμάτι. Ακόμα δεν φτάσαμε καν στα καλά. Δείτε εδώ, τώρα έχει αρχίσει να χνοφαίνει τον bedrock από κάτω. Έχει πάρα πολύ υλικό ακόμα. Όλα αυτά μπορεί να έχουν κομματάρες χρυσού. Ναι, ρε φίλε, πάμε να ψάξουμε. Ένα μεγάλο κομμάτι πυρίτη. Δυστυχώς τίποτα. Λοιπόν, φίλοι μου, μέχρι στιγμής έπαιρνα αυτά που ήταν κολλητά στον βράχο. Γιατί λέω, από εδώ πάνω έρχεται το νερό, θα πέφτουν και θα παγιδεύονται εδώ πέρα. Αυτά εδώ πέρα τα ανοίγματα που έχει. Βλέπετε, τα καθάρισα καλά. Εδώ πέρα είναι η πιατέλα. Άμα δεν έχει αυτή η πιατέλα τίποτα, ούτε ένα ψήγμα, ούτε καλό δείγμα, ούτε μαύρη άμμο, ούτε βαριά, θα πάω εδώ πέρα. Εδώ πέρα δείτε, εδώ πέρα είναι που θέλω να ψάξω. Εδώ στην τσουλήθρα δεν θα ψάξω πιο κάτω βέβαια, γιατί θα έχει πολύ πίεση για να κρατήσει κάτι πιο κάτω. Αλλά στην αρχή τη τσουλήθρα είναι καλό σημείο εδώ πέρα. Μου κάνει ένα υψωματάκι και κρατάει όλα τα βαριά. Δεν ξέρω βέβαια πόσο υλικό θα έχει εδώ, αλλά ελπίζω να έχει. Μετά στην τσουλήθρα δεν αξίζει να ψάξουμε, γιατί θα έχει πολύ πίεση για να κρατήσει κάτι. Όλα αυτά τα έχει μεταφέρει κάτω. Το ξέρω ότι κάποιοι θέλετε από εσάς να ψάξω και μέσα στο νερό. Θα το κάνω, μην ανησυχείτε σε επόμενα επεισόδια.
Απλά τώρα είναι και λίγο παγωμένο, το νερό είναι αδύνατο. Σίγουρα προς την άνοιξη καλοκαίρι θα προσπαθήσω όταν φτιάξει τελείως ο καιρός να ψάξω σίγουρα και μέσα στο νερό. Στα επόμενα επεισόδια κάτι θα κάνω, θα ψάξω και μέσα στο νερό. Το καλοκαίρι δεν το συζητάω, σίγουρα. Δυστυχώς, παιδιά, η τσουλήθρα πάνω από το σημείο έχει μέχρι στιγμής μόνο ένα ψήγμα. Καλό ψήγμα, αλλά μόνο ένα. Έχω πολλές ελπίδες για αυτό το σημείο γιατί το υλικό που βλέπω είναι αμμώδης. Και το αμμώδης πάντα μας δίνει μεγάλα κομμάτια. Οπότε ναι, αυτό θα είναι το τελευταίο σημείο που θα δω για σήμερα. Ό,τι να γίνει, να γίνει. Εμείς το χρυσό μας τον είδαμε και σήμερα. Όχι τίποτα άλλο, έχει αρχίσει να συννεφιάζει, να ρηχτώνει. Ωραίο υλικό αυτό. Μπορεί να μην χρειάζεται καν τρίψιμο, είναι τόσο στεγνό και αμμώδης. Δείτε εδώ χαλαζία. Και σίδηρος. Πρέπει να στο κουτάλαιο. Αυτό το σημείο με βάση θεωρία είναι το ιδανικό σημείο αποθήκευσης χρυσού. Όλο αυτό το υλικό εδώ πέρα μέσα, σε αυτή τη χαραμάδρα, ας το πούμε έτσι. Πριν την τζουλήθρα το πήρα όσο μπορούσα. Εντάξει, δεν το έκανα και λαμπίκο. Θέλω να δω πρώτα, είναι αυτό εδώ πέρα που μαζεύτηκε αρκετά πολύ. Θέλω να δω τι θα μας δώσει. Άμα δεν μας δώσει ψήγμα με μαύρη άμμο, εννοείται δεν συνεχίζω. Δεν το καθαρίζω περισσότερο. Ενώ άμα βρούμε κομμάτι, μπορώ να το καθαρίσω, να το κάνω να γυαλίζει. Αλλά ναι, μπορείτε να δείτε ότι έρχεται, κάνει αυτή την κατηφόρα, εδώ πέρα τείχος και μετά ανεβαίνει και συνεχίζει. Οπότε ήταν να έρθει από εδώ πάνω, από το βράχο αυτόν εδώ, πέφτει εδώ πέρα και παγιδεύεται εδώ σε όλα αυτά τα σημεία, πριν φύγει στην τζουλήθρα. Έτοιμη. Και η τελευταία πιατέλα, εννοείται πως θα ήταν το καλύτερο σημείο της μέρας μέχρι στιγμής. Θέλω να αφήσετε στα σχόλια και να μου πείτε άμα θέλετε να συνεχίσω να ανεβάζω και περιπέτειες που δεν βρίσκω και τίποτα ακόμα. Εντάξει, σήμερα βρήκαμε τουλάχιστον ψήγματα. Είδαμε δηλαδή χρυσό στο μάτι, αλλά άμα δεν έβρισκα τίποτα απολύτως, θα σας άρεσε να το ανεβάσω στο βίντεο. Αφήστε τα σχόλια. Και εσείς παρακαλώ να αφήνετε σχόλια για να ξέρω άμα σας αρέσει το βιντεάκι. Για να δούμε. Πάμε να τα γυρίσουμε. Για να δούμε. Τελευταία πιατέλα. Πολλά. Δείτε εδώ, πολύ μαύρη άμμο. Δηλαδή τα έχει όλα εκτός από χρυσό. Πολύ μολύβι, πολύ μαύρη άμμο, πολύ πυρίτης. Χρυσός, γιοκ. Και εδώ, παιδιά, είναι ό,τι βρήκαμε. Δείτε εδώ τι βρήκαμε. Εδώ πάνω χρυσός, εδώ πέρα τα βαριά. Πλουτίσαμε από μολύβι. Δεν πειράζει, παιδιά, δεν βρίσκουμε κάθε μέρα από κομμάτια, αλλιώς όλοι θα ήμασταν πλούσιοι. Σημασία έχει ότι ψάξαμε και σε καλά σημεία για να βρήκαμε όλα αυτά που βρήκαμε. Την επόμενη φορά θα βρούμε και το κομμάτι του χρυσού. Σήμερα λοιπόν έψαξα πάρα πολύ, το ευχαριστήθηκα τη μέρα, τη φύση. Ελπίζω και εσείς να περάσετε ωραία μαζί μου. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή, με βοηθάει πολύ και να αφήσετε ένα σχόλιο για να ξέρω τι προτιμάτε και άμα σας αρέσουν τα βίντεο. Εμείς λοιπόν θα τα πούμε στο επόμενο!